Λοιπόν, καλημέρα. Σήμερα θα σου δείξω πώς κάνουμε job, πώς θα δουλέψουμε και πώς θα είμαστε από μέσα που δουλεύουμε και πώς θα είμαστε απ' έξω να παραγγέλνουμε. Λοιπόν, πάμε στο travel και πάμε jobs. Υπάρχουν πολλά μέρη που μπορείς να κάνεις job. Υπάρχει το club, υπάρχει το καφέ. Υπάρχει αυτό εδώ το μέρος που επίσης κάνεις job. Υπάρχει και αυτό το μέρος που επίσης κάνεις job. Και υπάρχει και αυτό εδώ που κάνεις job. Αλλά αυτό που δίνει τα περισσότερα XP's ώστε να περνάς level είναι στο καφέ, στην καφετέρια εδώ. Επίσης πριν να αρχίξω θα σας πω ότι εδώ που λέει language ελληνικά είναι σε ελληνικά rooms, δηλαδή πιο πολλοί Έλληνες πάνε εκεί. Αν θες να πετύχεις ξένους που να παίρνουν όντως παραγγελία από σένα ή να μπαίνεις και να σου παίρνουν, οι πιο πολλοί ξένοι παίρνουν, σπάνια να είναι Έλληνες, εδώ πας που λέει ελληνικά και μπορείς να πας σε όποια χώρα θες, σε English ας πούμε. Εγώ θα το πάω English τώρα. Και μετά μπορώ να το γυρίσω πάλι. Το πατάς πάλι εδώ και πας στα ελληνικά. Το γυρίζεις πάλι όπως θέλεις. Εγώ το θέλω όμως εκεί. Λοιπόν, πάμε enter. Λοιπόν. Εδώ είναι μια κοπέλα που δουλεύει τώρα, την βλέπεις που είναι με το πράσινο. Πατάς πάνω της και κάνεις place order. Πάντα θα παίρνεις toast, γιατί τα toast δίνουν τα πιο πολλά XP's. Λοιπόν, βάζεις τα toast, περιμένεις εδώ σε μια μεριά και σε λίγο θα έρθει η κοπέλα να σου φέρει το toast. Τσακ, να το. Πατάς πάνω στον εαυτό σου και κάνεις αυτό, πατάς το eat, να το φάει. Ξαναπατάς την κοπέλα, ξανακάνεις place order, πάλι toast. Αυτά λοιπόν, αν είσαι απ' έξω, μαζεύεις XP's, περνάς levels, σου δίνει XP's έτσι. Όταν είσαι απ' έξω, παίρνεις XP's, αλλά πρέπει να έχεις διαμάντια. Για να έχεις λοιπόν, ορίστε πέρασα και level, γιατί τα XP's σου δίνουν να περνάς level. Τι έλεγα. Τα XP's σου δίνουν να περνάς levels και είναι πολύ καλό. Αλλά αν έχεις όμως mod, θα μπορείς να έχεις πολλά διαμάντια για να μπορείς να κάνεις απ' έξω παραγγελίες. Αλλιώς θα πρέπει να μαζεύεις από κάθε σου σπίτι. Θα πρέπει να έχεις κάποια σπίτια να μαζεύεις κάθε μέρα από τα σπίτια, να μαζεύονται τα διαμάντια. Υπάρχει και άλλος τρόπος για να μαζέψεις διαμάντια. Στη ρόδα, στην οποία μπορεί να μπαίνεις, να κάνεις τη ρόδα και να σου δίνει δώρα. Αλλά επειδή είμαι με mod, δεν με αφήνει να ανοίξω τώρα. Είναι free και είναι και κάποια που τα πληρώνεις, αλλά πατάς τα free και σε αφήνει. Λοιπόν, τώρα θα πάω εγώ για job. Πάμε εδώ. Πάμε στην ποδιά, πατάμε και πατάμε. Έχει πάρει τη σειρά άλλη κοπέλα. Λοιπόν, πατάμε start job. Όταν έρθει η σειρά μου θα δουλεύω εγώ. Μέχρι να δουλέψω όμως θα πάρω παραγγελία στην κοπέλα. Όταν λοιπόν δουλεύεις, το μόνο που κάνεις είναι να μαζεύεις τα χάρτινα, τα πράσινα που θα σας δείξω σε λίγο. Όταν λοιπόν μαζεύεις αυτά τα χάρτινα, πηγαίνεις μετά στο ATM που είναι εκεί πιο πέρα, θα σας δείξω πώς, και απλά μαζεύεις coin με αυτόν τον τρόπο. Δουλεύεις και μαζεύεις λεφτά. Αν βάλεις τη χρυσή ποδιά, παίρνεις περισσότερα λεφτά, και αν είσαι απ' έξω και παραγγέλνεις από κάποιο άτομο και έχει χρυσή ποδιά, παίρνεις πιο πολλά XP's επί του διπλούν. διπλά δηλαδή XP's. Εμένα δεν μου έδωσε, ενώ
τις παράγγειλα. Λοιπόν, ξεκινάω. Start job. Τώρα εγώ δουλεύω. Λοιπόν, θα πάω εδώ και αριστερά μου θα δείτε ένα καμπανάκι. Πατάτε το καμπανάκι και βλέπετε ποιο άτομο σας έχει παραγγείλει. Hellstorm. Λοιπόν, η Hellstorm μου έχει παραγγείλει toast. Θα πατήσω εδώ λοιπόν, θα πάρω το toast και θα τους το δώσω. Αν είναι κάποιο δικό σου άτομο, να ξέρεις ότι θα ζητάει το ίδιο toast. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να κοιτάς το καμπανάκι. Ξέρεις ότι αυτό το άτομο έχει ξεκινήσει με toast, οπότε με toast θα τελειώσει κιόλας. Κάποιοι όμως μπορεί να σου παραγγέλνουν και κάτι άλλο. Πάμε άλλη μία να δεις πως είναι. Περιμένω τη σειρά μου. Θα πάρω όμως και από την κοπέλα ένα toast, αλλά αν μου το φέρει βέβαια. Βλέπετε στη μέση που δείχνει κάτι χάρτινα νομίσματα, όχι νομίσματα, χάρτινα λεφτά. Αυτά είναι τα λεφτά που έχεις μαζέψει σε χάρτινα. Για να τα εξαργυρώσεις να γίνουν coin πρέπει να πάτε στο ATM. Θα σας δείξω μόλις κάνω και την άλλη παραγγελία. Μόλις μπω δηλαδή job. Να καταλάβεις. Ωραία, μου έδωσε. Wow. Λοιπόν, οπότε περιμένουμε και αυτό να το δώσει σε κάποιον, το δώσει σε μένα. Οπότε πάω, δουλεύω γιατί μου έκανε σήμα ότι είναι η σειρά μου. Ξέρω ότι η κοπέλα που παραγγέλνει, όταν πρωτοδουλεύει σου βγάζει κάτι άσπρα, δεν είναι τίποτα, είναι στην αρχή. Ξέρω ότι αυτή η κοπέλα θα μου ζητήσει τόσο, οπότε δεν κοιτάω καν το καμπανάκι. Εσείς θα κοιτάτε το καμπανάκι γιατί θα είστε νέοι παίκτες. Οπότε πρέπει να το κοιτάτε. Εγώ όμως που ξέρω και είμαι εδώ πέρα χρόνια, το γνωρίζω ότι αυτό ζητάει. Δεν χρειάζεται να κοιτάς το καμπανάκι. Λοιπόν, τώρα βλέπετε έχω μαζέψει 240 χάρτινα. Έχω μαζέψει αρκετά και θέλω να τα ξαργυρώσω, να τα κάνω ABBA coins. Λοιπόν, πάμε εδώ στο ATM. Σου λέει κάτι εδώ πέρα, δεν χρειάζεται να το διαβάζεις. Ξαναπατάς και σου λέει στα 240 είναι 60 coins. Στα 240 χάρτινα είναι 60 coins. Θα τα κάνω exchange. Και θα γίνουν coins. Ορίστε, μπήκαν εκεί. Οπότε εφόσον μπήκαν εκεί, πρέπει να μαζέψω το level. Ωραία. Θα σας έρθει σε μήνυμα καμιά φορά ότι έχετε το level up σας. Δηλαδή θα πάτε στο mail, θα πάτε στο gift και εδώ πέρα θα δείτε ότι θα σας έχει κάτι πράσινο, θα το πατήσετε και θα πάρετε το δώρο σας. Αν δεν θα σας το δώσει επί τόπου εκείνη την ώρα, θα το έχει εκεί. Μην το διαγράψετε, θα το πατήσετε να το πάρετε. Λοιπόν, έτσι κάνουμε job και έτσι ξαργυρώνουμε τα λεφτά. Αν θες να βάλεις χρυσή ποδιά, σου πατάς εδώ. Πατάς boost avacabs. Απλά επειδή είμαι με mod, τώρα δεν με αφήνει. Εδώ που λέει free, θα σου είναι γκρι. Θα μπορείς να δεις 4 φορές. Θα δεις λοιπόν ένα βίντεο και θα γίνεις χρυσή ποδιά. Θα μπεις 4 φορές. Θα μπεις μια φορά, θα δώσεις παραγγελίες σε κάποια άτομα. Θα ξαναμπείς πάλι δεύτερη, θα δώσεις την παραγγελία σε κάποιο άτομο. Τρίτη και τέταρτη μέχρι 4 φορές σου αφήνει να βάλεις τη χρυσή ποδιά. Μετά δεν σε αφήνει άλλο. Αν θες μπορείς να αγοράσεις τη χρυσή ποδιά. Γίνονται επί 3 τα χάρτινα που θα πάρεις εφόσον θα δουλεύεις. Και αυτός που θα είναι απ' έξω για XP θα τα παίρνει επί 3 φορές τα XP. Εγώ αναδιαστήματα το αγοράζω και το βάζω, έτσι για να μαζέψω κάποια χρήματα όταν δεν έχω, ξέρω εγώ, και τα λοιπά. Οπότε εδώ μπορείς να βάλεις χρυσή ποδιά. Σε εσάς θα δουλεύει, εμένα δεν δουλεύει γιατί είμαι με mod. Το mod δεν αφήνει να κάνεις τη χρυσή ποδιά. Λοιπόν, τώρα ήθελα να σας δείξω κάτι άλλο, αλλά δεν θυμάμαι τι ήθελα. Πάμε αρχική. Πώς μπορείς να μαζέψεις και δώρα και AVA coins και διαμάντια. Πας εδώ στο mystery box. Απλά πάλι δεν με αφήνει να το παίξω γιατί είμαι με mod. Αν μπω στο κανονικό με αφήνει. Εδώ που λέει free και
βλέπεις τα βίντεο, σου δίνει βίντεο, δεν ξέρω πόσα, γύρω στα ανάλογα 16 βίντεο με 18. Και ανάλογα ανοίγεις ένα, το πράσινο, μην πατήσετε το μπλε πληρώνεις 50 coins για κάθε βίντεο, για κάθε δώρο. Αλλά εδώ δεν σου δίνει βίντεο να δεις. Στα free σου δίνει βίντεο να δεις για να πάρεις μετά το δώρο. Εδώ λοιπόν έχεις μέχρι 16 με 18 φορές να δεις βίντεο και να πάρεις δώρο. Αυτά τα δώρα μπορεί να είναι κάτι για το σπίτι σου, μπορεί να είναι ένα ρούχο, ένα μαλλί, ένα κόσμημα, μία πόζα, φτερά, ένα σπίτι. Μπορεί να είναι Ava Coins ή μπορεί να είναι και διαμάντια. Πιο πολύ δίνει διαμάντια. Οπότε μπορείτε να τα ανοίγετε αυτά κάθε μέρα, μια φορά την ημέρα ανοίγετε αυτά τα 18 κουτιά, 16 με 18 κουτιά, ανάλογα όσα σου δώσει. Και παίρνεις και από εκεί τα δωράκια σου. Φεύγουμε λοιπόν από εδώ. Είπαμε εδώ το ζωάκι θα το πατάτε, θα το ταΐζετε. Όταν είναι μπλε θα τα πατάτε να γίνεται το λουκέτο. Για να παίρνετε και εξπίζα από εκεί. Τι άλλο. Υπάρχουν μέρη που εδώ μα πατήσετε στο event. Λοιπόν είναι new feeds. Εδώ σου δείχνει κάποια πράγματα που είναι το Avakin Life. Που σαν διαφήμιση. Το δεύτερο είναι events. Είναι μέρη που μπορείς να πας. Το οποίο σου δίνει και δώρα. Όταν σου εμφανιστεί ένα χρυσό κουτί δώρου. Πας το ανοίγεις και παίρνεις δωράκι. Επίσης εδώ θα εμφανίζονται τα events. Όταν λοιπόν ξεκινάει ένα event, πρέπει να κάνεις κάτι. Ας πούμε εδώ, που είναι αυτό, να πας, άμα είναι, εσύ που θα δεις το βίντεο μου, Γιώργο. Λοιπόν, πας πάλι εδώ και πας στο τελευταίο που δίνει δωράκι τώρα. Θα σου δώσει 3 δώρα εκεί. Θα πας εδώ. Είναι σαν event, κάνεις κάποιο πράγμα εκεί πέρα, μαζεύονται κάποια νούμερα, κάποιο ποσό και μετά παίρνεις δωράκια. Λοιπόν, πας λοιπόν εδώ, θα τα ανοίγεις όλα αυτά, να πηγαίνεις σε όλα τα μέρη, γιατί όλα τα μέρη μπορεί να έχει δώρα. Θα κυνηγάς το χρυσό κουτί, θα σου δίνει δώρο. Λοιπόν, εδώ είναι ένα μέρος, σου λέει η κοπέλα κάτι εδώ, τέλος πάντων αν θες κάτσε διάβασέ το. Και μετά εδώ, αριστερά σου, έχει πάνω από το προσωπάκι, έχει ένα σαν στόχος, το πατάς. Δεν θέλω να κάνω πόζα με αυτό το άτομο. Εδώ, λοιπόν, θα υπάρχουν κάποια δώρα. Δείχνει από εδώ πέρα, λέει κάτι και μετά αυτό που είναι το κίτρινο, claim reward, το πατάς και παίρνεις όλα αυτά τα δώρα. Πατάς το OK, πρώτα θα μου δώσει τα XP που δίνει εδώ. Αν πας κάθε μέρα θα δίνει αναδιαστήματα. Δίνει πρώτα τα XP, μετά τα coins, ορίστε 500 coins και ένα δώρο, ένα καπέλο που έχει πάνω χυμό, ξέρω εγώ. Έχει πλάκα. Και εδώ σου εμφανίζει τα δώρα που έχεις πάρει. Το παίρνεις και σε γυναικείο και σε αντρικό. Εδώ είχες να κάνεις για να περάσεις αυτά τα νούμερα, για να γίνει αυτό έπρεπε να χτίσεις εδώ το άγαλμα. Έπρεπε να πας εδώ και να το χτίσεις. Και βάσει το χτίσιμο ανέβαιναν οι πόντοι και μαζευόντουσαν αυτά τα δώρα για να τα πάρεις. Αλλά σήμερα εμφάνισε όλα τα δώρα γιατί είμαι νέος παίκτης ας πούμε και δεν είχα έρθει τις προηγούμενες μέρες και δεν χρειάστηκε, αλλά από εδώ μαζεύε τους πόντους. Έπρεπε να κάνεις αυτό γιατί σου λέει η κοπέλα τι να κάνεις και ψάχνεις το μέρος. Ψάχνοντας το μέρος μαθαίνεις πράγματα, ανακαλύπτεις πράγματα, ρωτάς και στο chat αν θέλεις, μπορείς να γράψεις στο chat κάτι και να ρωτήσεις. Ορίστε αυτό και καλά μόλις το έκανα, εδώ θα έδινε πόντους. Αλλά επειδή σε έχει τελειώσει, έχει φτάσει στους 101.675 ενώ ήθελε 100 για το καπέλο, coins, δηλαδή πόντους. Έχει τελειώσει τώρα, αυτό δεν χρειάζεται να το κάνεις. Εδώ κάποιος θέλει να κάνει πόζα μαζί μου, για να δούμε, έρχεται, οπ, να το. Αν σας δείξει κάτι απέναντι δίπλα από εκεί, είναι πόζες που κάνεις με δεύτερο άτομο. Τώρα δεν έχω για να σας δείξω. Αλλά αν θες να εντεπεδώσεις πατάς το πράσινο που είναι εδώ και κάνεις και εσύ μια πόζα με αυτό το άτομο. Απλά εγώ τώρα δεν έχω. Αγοράζεις από το shop πόζες που μπορείς να κάνεις με άλλο άτομο. Αν το έχεις πατάς αυτό το άτομο, αλλά πρέπει να είναι κανονικά φίλο σου. Πατάς interact
και βάζεις μία πόζα που έχεις αγοράσει. Αλλά τώρα δεν έχω εγώ για να βάλω. Αυτός τώρα μου έδωσε ένα δώρο, το κάνω accept ας πούμε. Μπορείς και εσύ να κάνεις δώρο σε αυτό το άτομο, πατάς εδώ, πατάς gift. Σου δίνει κάποια δώρα και με coins και με διαμάντια και μπορείς ας πούμε να του κάνεις δώρο ένα μπαλόνι, ένα donut, άμα θες να του δώσεις με διαμάντια, αλλιώς μπορείς να του δώσεις με coins κάποιο δώρο. Θα δώσω αυτό ας πούμε με διαμάντια και αυτός θα το δεχτεί, ξέρω εγώ. Μου έχει κάνει και έτοιμα φιλίας, αλλά δεν θέλω να δεχτώ γιατί δεν είναι κανονικό account. Επίσης δεν το ξέρω το άτομο. Αυτά. Επίσης μπορείτε να δείτε προφίλ. Αν πατήσετε πάνω σε ένα άτομο, πάνω σε αυτό profile, βλέπεις το προφίλ αυτού του ατόμου. Βλέπεις πόσα χρόνια είναι, 5 χρόνια, πόσους φίλους έχει, 31 φίλους. Βλέπεις το όνομά της, βλέπεις πόσα likes έχει. Αυτό είναι το like που βάζεις εδώ. Αν πατήσεις την καρδούλα βάζεις like σε αυτό το άτομο. Και πάει λέγοντας, βλέπεις το προφίλ, θες να δεις και τι φοράει, θες να δεις τι φοράει αυτή η κοπέλα ή αυτό το αγόρι που θα ανοίξεις. Πατάς απάνω εδώ, στο άτομο αυτό και σου δείχνει εδώ πέρα τι φοράει ακριβώς. Και μπορείς από αυτά να αγοράσεις κάποιο, αν σας αρέσει ας πούμε. Κάποιο τατού, αν σας αρέσει, μπορείτε να το βάλετε να το δείτε πάνω σας πώς είναι. Ορίστε, το βλέπετε. Και αν θέλετε να το αγοράσετε, πάτε αριστερά στο καλάθι, το καρότσι του σούπερ μάρκετ, το πατάτε και το αγοράζετε εκείνη τη στιγμή. Και μπορείτε και να το φορέσετε εκείνη τη στιγμή. Έτσι το κάνουν. Και βλέπεις τι φοράει και μπορείς και από αυτά να αγοράσεις κάποιο πράγμα που σου άρεσε, ας πούμε. Το βλέπεις πάνω σου και μπορείς να το αγοράσεις αν σου αρέσει. Αλλιώς δεν το αγοράζεις, πατάς remove. Would you like to save your changes? Θα ήθελες να αποθηκεύσεις τις αλλαγές σου, θα πατήσεις όχι, δεν θέλω να αποθηκεύσω. Και πατάς χ και φεύγεις. Βλέπεις αυτό το άτομο, το έχεις δει, εντάξει. Πάμε να δούμε και αυτό τι φοράει. Profile. Βλέπουμε το προφίλ του, είναι 8 χρόνια, 8 χρόνια. Αλλά μόνο 39 level, οπότε αυτό το άτομο δεν θέλει να δουλεύει. Μάλλον όχι, δεν θέλει να δουλεύει, δεν θέλει να είναι απ' έξω να παίρνει XP's για να προχωράει level. Ενώ είναι 8 χρόνια θα μπορούσε να ήταν 80 level. Αλλά δεν είναι. Τέλος πάντων. Πατάς πάλι εδώ, μπορείς να δεις τι φοράει. Πατάς το... Εδώ πέρα βλέπεις ότι φοράει τατού, βλέπεις ότι φοράει αυτό το πατελόνι, αυτή την μπλούζα, αυτό το εσώρουχο, όχι μάλλον αυτό είναι VIP, παντόφλες. Και βλέπεις τι φοράει αυτό το άτομο. Και μπορείς να αγοράσεις κάτι από εδώ όπως έδειξα πριν, να το δεις και να το αγοράσεις με το καλάθι. Remove, δεν θέλουμε. Αυτό. Οπότε να έχετε το νου σας εδώ στο events και να πηγαίνετε στα μέρη γιατί δίνει δωράκια. Υπάρχουν κάποια events που είναι παιχνίδι, πρέπει να κάνεις αυτό που σου λέει. Εκεί θα χρειαστείς βοήθεια από κάποιο άτομο αν δεν ξέρεις και είσαι καινούριος παίχτης. Μπορείς να ζητήσεις βοήθεια από ένα φίλο σου, μια φίλη σου, να σου δείξει τι πρέπει να κάνεις για να πάρεις μετά τα υπόλοιπα δώρα. Οπότε αυτά. Επίσης υπάρχουν μέρη που μπορείτε να πάτε γιατί υπάρχουν ακόμα το οποίο σας δίνουν δώρα. Μισό να δούμε και το άλλο μέρος αυτό, αν και πιστεύω το έχω πάρει το δώρο, αν είχε δώρο. Υπάρχουν και κάποια μέρη που μπορείτε να πάτε, ας πούμε, να κάτσετε, να κάνετε γνωριμίες. Υπάρχει αυτό το μέρος. Το έχουν στολίσει έτσι άτομα του Αβάκεν. Για την Αμερική και καλά. Γιορτάζει η Αμερική και έχουν βάλει... Εδώ έχουν βάλει μια μπάλα και μπορείς να παίξεις. Μπάλα. Και το έχουν στολίσει στο σπίτι αμερικάνικο γιατί έχει κάτι σαν... Όπα, μπιλιάρδο. Δεν είναι μπιλιάρδο, κάτι άλλο είναι παιχνίδι, video game. Είπα και εγώ θα ήταν κάποιο μπιλιάρδο. Και τα μπορείς να κοιτάξεις το μέρος, να δεις τι έχει, καρέκλες, ακάτες έχει. Η καρέκλα αυτή...
1199, δεν τα έχω δει. Μπορεί να είναι και καινούρια. Λοιπόν, φεύγουμε από εδώ. Πάμε λοιπόν να σας δείξω τα μέρη που μπορείτε να παίρνετε ακόμα δώρα. Travel, social sports. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το εύκολο. Εδώ ψάχνετε τα μέρη. Όλα τα μέρη που είναι στα events είναι και εδώ. Όχι όλα, τα καινούρια είναι εδώ όμως. Λοιπόν, θα πάμε και θα πάμε σε αυτό εδώ. Λοιπόν, κάτσε να το βρω. Πού είναι καλέ. Θα πάμε σε αυτό. Enter. Εδώ έχει μέρη που μπορείτε να πάρετε και να πάρετε δώρα. Κάθε μέρα πηγαίνετε εδώ και παίρνετε δώρα. Λοιπόν, εδώ προχωράς από την πόρτα. Προχωράς. Φτάνεις σε αυτό το βέλος και σου λέει εδώ το παιδί κάνε μία πόζα. Κάνεις λοιπόν μία πόζα, πηγαίνεις εδώ στις πόζες σου. Σας έχω δείξει που είναι οι πόζες. Πατάς πόζα και βάζεις μία πόδα. Σου λέει μπράβο, πολύ ωραία πόζα. Φεύγεις, πατάς πίσω αυτό να φύγει και προχωράς εδώ. Μπαίνεις εδώ, σε αυτή την πόρτα. Έχει κάποια δώρα, θα δείτε δώρα. Λοιπόν, εδώ μέσα λοιπόν είναι ένα μέρος, απλά ένα μέρος. Πρέπει να βρεις λοιπόν κάθε μέρα θα έρθετε μία φορά. Θα πάτε εδώ στο τετραδιάκι που είναι εδώ. Θα το πατήσετε και θα σου δώσει το πρώτο δώρο. Το πρώτο δώρο είναι ένα background που μπορείς να βάλεις στο προφίλ σου, background. Κάνεις tap και εδώ σου δίνει τα υπόλοιπα δώρα που έχει. Όταν έρχεστε κάθε μέρα θα παίρνετε αυτά τα δώρα. Δηλαδή αύριο θα πάρεις την μπλούζα, μεθαύριο αυτό για το σπίτι να βάλεις κάτι στον τοίχο, θα πάρεις μαλλιά. Αυτά επίσης υπάρχουν και σε αντρικά. Ό,τι υπάρχει εδώ σε γυναικείο το δίνει και σε αντρικό. Και τα δύο παίρνεις δώρο, και αντρικό και γυναικείο. Και στο τελευταίο που είναι το 8ο δώρο, είναι, αυτό εδώ είναι badge. Το badge είναι αυτό που έχουμε εδώ στο όνομά μας. Το mauve που δείχνει εμένα τώρα είναι αυτό. Μπορείτε να το βάλετε πηγαίνοντας στο προφίλ σας, όταν το πάρετε με το καλό. Πηγαίνεις edit, πηγαίνεις badge. Αυτή τη στιγμή εγώ δεν έχω badge, έχω μόνο αυτό του παιχνιδιού, δεν έχω πάρει κανένα άλλο. Στο κανονικό μου account έχω πάρα πολλά. Πατάς λοιπόν πάνω σε αυτό το badge που το έχεις πάρει δώρο, εφόσον τα έχεις μαζέψει όλα τα δώρα. Πατάς πάνω σε αυτό που θα το βρεις εδώ που δεν θα έχει λουκέτο, το πατάς και θα το κάνεις save και θα έχεις αυτό. Οπότε έρχεσαι κάθε μέρα εδώ, ψάχνεις το τετράδιο, μόλις το βρεις το ανοίγεις και παίρνεις το δώρο. Κάθε μέρα θα έρχεσαι μία φορά την ημέρα. Εδώ είναι το δώρο που σου δίνει, το background, το έχει εδώ. Και πάμε πάλι, travel, social sports. Θα πάμε και σε άλλο που σου δίνει δώρα. Απλά θέλουν ψάξιμο όλα αυτά. Όλα αυτά έχουν κάποιο δώρο μέσα. Μπορεί να έχουν δώρο. Εδώ ας πούμε, αυτό είναι το VIP. Εγώ που έχω VIP μπορώ να πάω εδώ. Εδώ είναι 18 χρονών. Πρέπει να βάλεις την ηλικία των 18 χρονών. Αλλιώς δεν μπορείς να πας. Ούτε εδώ, ούτε εδώ, ούτε εδώ. Εδώ είναι το club. Εδώ είναι το club. Ένα άλλο μέρος που είναι πάλι 18. Εδώ είναι ένα άλλο club δεν έχει. Εδώ πάλι έχει δώρα. Κάνεις ένα παιχνίδι. Σου είναι ένα παιχνίδι που θα σας το δείξω άλλη φορά. Πώς το κάνεις. Και μαζεύεις και εκεί όλα τα δώρα. Απλά είναι λίγο περίπλοκο γιατί έχει πολλά δώρα και πρέπει να τα μαζέψεις και θέλει και αυτό δουλειά. Πάμε να δούμε ένα άλλο που είναι... Το πέρασα. Όχι, δεν το πέρασα. Πάμε στο αυτό εδώ. Αυτό εδώ, το mauve. Και εδώ παιχνίδι είναι. Πατάτε enter, σου δίνει δώρα. Κάθε μέρα κάνεις αυτό που σου λέει η κοπέλα και σου δίνει δωράκια και έτσι θα μαζέψεις όλα τα δωράκια. Όταν είσαι πρώτος παίκτης στο Αβάκεν, καλό είναι να τα παίξετε γιατί παίρνεις όλα αυτά τα ρούχα, δώρα και συνεχίζεις, ξεκινάς με αυτό. Σου λέει κάτι εδώ, σου λέει there are free unique items rewards every 24 hours. Εδώ θα σου δώσει ένα δώρο, το χρυσό κουτί που σας έλεγα.
Θα πρέπει να το ψάξετε να το βρείτε, νομίζω είναι... Ή μπορεί να μην έχει δώρο και να έχει αυτό το παιχνίδι που σας λέω. Λοιπόν, προχωράτε εδώ και πάτε εδώ. Να το δωράκι το χρυσό, υπάρχει και δώρο τελικά. Το πατάτε. Κάτσε τώρα μου λέει αυτή κάτι, γιατί αυτή είναι για το παιχνίδι. Λοιπόν, εδώ έχετε πάρει ένα ρούχο. Ταπ, και το πήρατε το δώρο, το ρούχλάκι. Εδώ η κοπέλα λοιπόν σου λέει τι πρέπει να κάνεις. Σου λέει να ψάξεις εδώ, θα σου δείχνει αυτά εδώ, τα γράμματα. Σου λέει πόσα να μαζέψεις. Εδώ σου λέει ακόμα θέλεις 2 ακόμα. Βλέπω άλλο ένα εδώ, το μαζεύω. Και άλλο ένα, να το. Ψάχνετε λοιπόν ό,τι σας ζητάει, θα σας λέει η κοπέλα τι πρέπει να ψάξετε. Πήραμε ένα πρώτο δώρο. Λοιπόν λέει, είναι ένα παιχνίδι. Απλά πάτε ό,τι σου τύχει, δεν έχει να κάνει, μπορείς να πατήσεις, σου δίνει και το δεύτερο δώρο εδώ. Αν δεν ξέρεις τι να κάνεις, πατάς το I. Αυτό. Όχι, το ερωτηματικό που είναι. Αυτό είναι. Ναι. Δεν μου το δείχνει, έχει την κάμερα μπροστά σε μένα. Ωραία, δεν γυρίζει και οθόνη τώρα. Εδώ λοιπόν έρχεσαι κάθε μέρα, εδώ είναι τα δώρα που σου δίνει. Πατάς και βλέπεις τα δώρα, έχεις πάρει ήδη 2 δώρα, αυτά είναι όλα τα δώρα που θα πάρεις. Θα πάρεις και μια νεραϊδούλα που το βάζεις pet, είναι pet. Το βάζεις και στην αρχική και το βάζεις και στο προφίλ σου το δείχνει, ότι βάζεις αρχική. Και αυτά είναι όλα τα δώρα. Έχει πράγματα, έχει πόζα, έχει backgrounds, αυτά είναι backgrounds, αυτά είναι κάτι που βάζεις στο κεφάλι, πεταλουδίτσες που τα βάζεις, το στολίζεις πάνω στο κεφάλι σου, background. Αυτό είναι ένα πράγμα για το σπίτι, αυτό είναι κάτι για το σπίτι. Αυτή είναι μια κιθάρα που τη βάζεις πάνω σου, αυτό είναι για το σπίτι, αυτό είναι ρούχο, background, αυτό είναι μια ομπρέλα που το κρατάς. Ένα τραπέζι για το σπίτι, κάτι για το σπίτι και αυτό είναι αυτοκόλλητο για τον τοίχο. Και αυτά τα δύο είναι ένα αυτοκόλλητο και μια τσάντα που το βάζεις πίσω σου. Έρχεσαι λοιπόν και εδώ κάθε μέρα, πηγαίνεις, ψάχνεις αυτή την κοπέλα που είναι εξαπλωμένη εδώ, την Νέλ, και σου λέει τι να κάνεις. Τώρα σου λέει thank you, come back tomorrow. Στο λέει και εδώ. Thanks for your help today. See you tomorrow maybe. Οπότε θα ξανάρθεις αύριο πάλι. Στην κοπέλα να την ψάξεις. Θα ψάχνεις γύρω γύρω μέχρι να τη βρεις. Και όταν θα τη βρεις θα πας δίπλα της να σου πει τι να κάνεις. Και θα ψάχνεις αυτά που θα σου ζητάει εδώ γύρω γύρω. Γιατί θα σου λέει 2 ακόμα, 1 ακόμα μέσα στο chat εδώ θα σου λέει. Και πας εδώ γύρω γύρω και το κάνεις. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Εδώ μπορείς να ανοίξεις να δεις αν θέλεις να πάρεις κάτι από αυτά τα ρούχα, αν σας αρέσει κάτι. Αν πάλι όχι δεν παίρνεις. Εδώ έχουμε τα δώρα που μας έκανε τη τζάντα τη γυναικεία σαντρική και το αυτοκόλλητο που το βάζουμε στο σπίτι μας. Βλέπουμε τα δώρα μας. Αυτά είναι. Αυτά. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Θα σας δείξω λοιπόν πάλι αργότερα ή αύριο πάλι κάποιο άλλο βίντεο. Στα άλλα παιχνίδια τι μπορείς να κάνεις. Καλή σου μέρα.